Ζουριά, δεν μου ρώτησες πόσες εγγραφές έχουμε. Έχουμε 17, κατάλαβες. Μας κάνουν εγγραφές. Πριν δεν θυμάσαι. Παιδιά, πριν θυμούσε και άρχισε να κουμπανάει το κρεβάτι. Θα πεις πόσο θυμάσαι στα παιδιά, Ζουράκι. Θα πεις. Τώρα με κλείνει γιατί είχε θυμώσει πάρα πολύ. Και παιδιά ήταν τέρμα εξέλι. Και έλεγε δεν με κάνουν εγγραφές τα παιδιά. Τώρα κοιτάξτε πως είναι. Ζουρί. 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 Σηκώ πάνω. Τίποτα. Παιδιά, κάντε λίγο εγγραφές για να συνεχίσω. Ζουρί, θα πεις την παιδιά γεια. Πες λίγο γεια. Όλα πέντε λίγο. Όχι, δεν θέλω. Παιδιά, γεια σας παιδιά. Πώς λέτε, κάντε εγγραφή, like, το κουδουνάκι, εγγραφή, καταλάβατε. Παιδιά, αφήστε. Γεια παιδιά.